Εδώ και 26 χρόνια η Σιμεωνίδη Shoes δημιουργεί ελληνικά χειροποίητα γυναικεία παπούτσια που συνδυάζουν ποιότητα, άνεση και διαχρονικό στυλ. Με αγάπη για την κατασκευή και προσοχή σε κάθε λεπτομέρεια, σχεδιάζουμε παπούτσια που ακολουθούν τη σύγχρονη γυναίκα σε κάθε στιγμή της ημέρας. Ανακαλύψτε μία μοναδική συλλογή από σανδάλια, πέδιλα, πλατφόρμες, γόβες, sneakers και πολλά ακόμη σχέδια σε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων και επιλογών. Και επειδή η σωστή εφαρμογή κάνει τη διαφορά, σε επιλεγμένα σχέδια θα βρείτε μεγέθη από 34 έως 43. Σιμεωνίδη Shoes. Ποιότητα, άνεση και ελληνική χειροποίητη κατασκευή σε κάθε βήμα. Παραγγείλετε εύκολα στο simeonidishoes.gr ή τηλεφωνικά στο 2310 706 970. Σιμεωνίδη Shoes. Το παπούτσι που θα αγαπήσετε να φοράτε κάθε μέρα.